Γεια σας. Έκανα κάποιες πρόσφατες αγορές και είπα να φτιάξουμε ένα βίντεο για να δοκιμάσουμε στην κάμερα πρώτη φορά τα προϊόντα. Κάποια είναι από τη Wet n Wild, κάποια είναι από τα Sephora και κάποια προϊόντα για να ολοκληρώσω το look τα είχα ήδη στη συλλογή μου. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, το πρώτο προϊόν που αγόρασα είναι το make-up της Wet n Wild, το coverall στην απόχρωση. Πού είναι? Fair Light. Βγαίνει αρκετή ποσότητα με τη μία. Θα το βάλουμε με ένα σφουγγαράκι από την W7. Λοιπόν, μπορώ να πω ότι είναι ένα αρκετά καλυπτικό προϊόν. Έως πολύ καλυπτικό προϊόν. Το λαιμό. Λοιπόν, το επόμενο προϊόν είναι το Coverall Concealer Palette, πάλι από τη Wet n Wild. Θα χρησιμοποιήσω την Rose Coralie, ψωμόνισους καλύτερα, απόχρωση, για να καλύψω τους μαύρους κύκλους. Και μετά θα πάρω το καμουφλάζ από την Catrice, το οποίο έχω κάποιες μέρες που το έχω αγοράσει, αλλά δεν το έχω χρησιμοποιήσει ακόμα. Θα καλύψω την περιοχή μου. Θα πάρουμε και το σφουγγαράκι και θα το σβήσουμε λίγο. Ωραία. Τώρα, ένα άλλο προϊόν το οποίο ήθελα πάρα πολύ να αγοράσω γιατί το έχω ακούσει πάρα πολύ είναι το Eyeshadow Primer από την Wet n Wild. Είναι μία σαν κρεμούλα. Ωραία. Και τώρα θα πάρω τη διάφανη πούδρα από τη Mayo και θα σετάρω το concealer. Για να μην έχουμε προβλήματα με τη σκιά. Λοιπόν, τώρα θα πάρω αυτή τη σκιά από Pierre Henné, είναι η 84 Mimi, αν καταφέρω να την ανοίξω. Ωραία. Και θα την τοποθετήσω στο κινητό βλέφαρο με το δάχτυλο. Και για να τη σβήσουμε, επειδή δεν πήρα κάποια αντίστοιχη σκιά αυτές τις μέρες, θα πάρουμε το bronzer από την W7 και θα σβήσουμε λίγο. Και λίγο κάτω από τώρα. Θα πάρουμε αυτό το προϊόν από τα Sephora που λέγεται Brow Thicker
Και είναι στην απόχρωση brown. Και θα σχεδιάσουμε τα ίδια μας. Μπορεί να γίνει πολύ έντονο από ό,τι βλέπω. Αφού σχεδιάσουμε και το άλλο φρύδι, πρέπει να είστε προσεκτικές γιατί γράφει πολύ έντονα και εγώ ήδη την πάτησα. Παίρνουμε ένα σπούλι και χτενίζουμε τα φρύδια μας για να έχουμε ένα πιο φυσικό αποτέλεσμα. Λοιπόν, θα συνεχίσουμε με μάσκαρα. Πήρα να δοκιμάσω τη Mega Length μάσκαρα. Φαντάζομαι από το όνομά της δίνει μήκος. Έχει ένα πλαστικό βουρτσάκι με πολύ μικρά δοντάκια. Πάμε να δούμε πώς είναι. Μπορώ να πω ότι είναι πολύ εντυπωσιακό το αποτέλεσμά της. Πολύ εντυπωσιακό το αποτέλεσμα. Στις κάτω μπλε φαρίδες. Ελάχιστο. Και συνεχίζουμε με bronzer. Επειδή δεν πήρα κάποιο bronzer σήμερα, θα χρησιμοποιήσουμε από την W7 το Honolulu. Θα παρατηρήσατε ότι δεν έβαλα πούδρα στο υπόλοιπο πρόσωπο γιατί το συγκεκριμένο make-up είναι αρκετά matte και στεγνώνει, σχεδόν πουδραίνει, οπότε δεν νομίζω ότι χρειάζεται, ειδικά τώρα που είναι καλοκαίρι. Και καιρούς θα βάλουμε το Africa της W7. Έχω κάνει και post στο blog μου και για τα δύο αυτά προϊόντα για αναλυτικές πληροφορίες. Και highlighter πήρα να δοκιμάσω το Night Glow από τη W7, το οποίο είναι σε υγρή μορφή. Δεν ξέρω πώς θα τα πάμε. Λίγο εδώ. Θα το απλώσουμε με το δάχτυλο. Στη μύτη. Λίγο και το ανοχύλος, αλλά και κάτω από το φρύδι για έξτρα λάμψη. Λοιπόν, κλείνοντας θα χρησιμοποιήσουμε το Balm Stain Mega Slicks από την Wet n Wild στην απόχρωση Coral of the Story. Λοιπόν, και αυτό το μακιγιάζ δημιούργησα με τα προϊόντα που αγόρασα. Σε γενικές γραμμές, έμεινα πάρα πολύ ευχαριστημένη από το foundation. Πρέπει να δούμε και βέβαια πόση διάρκεια έχει. Την αγάπησα τη σκιά, απλά την αγάπησα. Νομίζω ότι το καμουφλάζ σε αυτή τη μορφή δεν είναι για κάτω από τα μάτια, γιατί ήδη έχει αρχίσει λίγο να μαζεύει στις λεπτές γραμμές. Αυτό το προϊόν το έχω ξαναχρησιμοποιήσει, είναι πολύ ενυδατικό, είναι πάρα πολύ σταθερό, δηλαδή εντάξει, αν φάτε θα φύγει, αλλά μένει αρκετά για ενυδατικό κραγιόν. Και πολύ μεγάλος ενθουσιασμός με αυτήν τη μάσκαρα από τη Wet n Wild. Λοιπόν, αυτό ήταν το look, ελπίζω να σας άρεσε. Θα σας αφήσω όλα τα link από κάτω και το link του blog μου και του facebook
Twitter και Instagram και θα τα πούμε σε επόμενο βίντεο.